Πιερίας. Οκτώ λεπτά έχετε το λόγο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι αλήθεια ότι το ασφαλιστικό σύστημα στη χώρα μας βρίσκεται σε κρίση. Ότι σε τμήματά του, όπως αυτό της ιδιωτικής ασφάλισης ή σε πολλά των ταμείων, καταραίει. Και φυσικά δεν υπάρχει προοπτική βιώσιμης λειτουργίας. Πρέπει όμως να πούμε ότι με το νομοσχέδιο αυτό, για να είμαστε ειλικρινείς απέναντι στους πολίτες της χώρας, που μπορεί να είναι νομοσχέδιο έκτακτων λύσεων και ανάγκης, υπάρχουν επώδυνες λύσεις που επιφέρουν ανατροπές για τους συμπολίτες μας, για μεγάλα τμήματα της κοινωνίας. Επίσης, πρέπει να δεχθούμε ότι ιδιαίτερα στις γυναίκες και στα όρια ηλικίας επέρχονται βίαιες ανατροπές, μεγάλες ανατροπές. Φυσικά, θα μου πει κανένας ότι δεν μπορούσε να γίνει τίποτε, ιδιαίτερα στις γυναίκες, γιατί στην προηγούμενη φάση είχαμε χάσει στα δικαστήρια τα ευρωπαϊκά και μετά την προσφυγή μας τη δυνατότητα να πάμε σε μεσοδιαστήματα, σε προσαρμογές πιο μακροχρόνια ομαλές και όχι σε αυτή τη βία ανατροπή που ανατρέπει, όπως είπαμε, την ζωή πολλών οικογενειών, πολλών γυναικών. Κύριε Υπουργέ, όμως πρέπει να πούμε ότι κάτω από την πίεση, γιατί ασκείται αφόρητη πίεση ιδιαίτερα στις γυναίκες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως και κάτω από την πίεση και τις ανάγκες για ρυθμίσεις, δεν πρέπει να οδηγηθούμε σε οριστικές ανατροπές στο ασφαλιστικό σύστημα της χώρας μας. Αυτό πρέπει να το δει η κυβέρνηση, αυτό πρέπει να το δούμε όλοι, αυτό πρέπει να είναι μια διαβεβαίωση της κυβέρνησης προς τους Έλληνες πολίτες, πέραν των όποιων προσπαθειών γίνονται από την κυβέρνηση για να ελαφρυνθούν συγκεκριμένες κατηγορίες. Πρέπει, κύριε Υπουργέ, οι πολίτες σε αυτή τη χώρα να αντιληφθούν, πρέπει να πιστούν ότι αν ξεπεραστεί η κρίση θα μας βρει σε καλύτερη θέση, σε καλύτερες συνθήκες για να βελτιωθεί το επίπεδο απόδοσης των συντάξεων στη χώρα μας. Πρέπει, κύριε Υπουργέ, να πούμε στους πολίτες ότι η ανάπτυξη και η αύξηση του ΑΕΠ τα επόμενα χρόνια είναι η λύση για τη θεραπεία των προβλημάτων που αφορούν και το ασφαλιστικό σύστημα, δεδομένου ότι μια οικονομία που παράγει πλούτο, παράγει εισοδήματα, παράγει φόρους, παράγει εισφορές στα ασφαλιστικά ταμεία, είναι η μόνη λύση για να ενδυναμωθεί το ασφαλιστικό σύστημα στη χώρα μας, για να βελτιωθεί το επίπεδο παροχής υπηρεσιών της κοινωνικοασφαλιστικής υποδομής. Πρέπει, κύριε Υπουργέ, να πιστούν οι πολίτες ότι δεν έκλεισαν οι ορίζοντες, ότι δεν έκλεισαν οι πύλες και οι πόρτες για το μέλλον. Πρέπει, κύριε Υπουργέ, να αποκατασταθούν οι όποιες αδικίες, και κάνετε, επαναλαμβάνω, και πρέπει να το αναγνωρίσουμε αυτό στην κυβέρνηση, προσπάθειες να αποκατασταθούν οι όποιες αδικίες υπήρχαν στο πρώτο σχέδιο, στο προσχέδιο, αλλά και επειδή θα υπάρχουν αδικίες και στο τελικό κείμενο, να υπάρχει, όπως υπάρχει η δέσμευση και στο προηγούμενο νομοσχέδιο, η δέσμευση ότι στο μέλλον θα έρθουν όλες αυτές οι αδικίες. Κύριε Υπουργέ, να δεσμευτείτε για μια ακόμα φορά με ηχηρό τρόπο, γιατί πρέπει να δώσουμε προοπτική και όραμα στους πολίτες ότι μετά από ένα χρονικό διάστημα, οι οικονομικοί αναλυτές μας λένε ότι σε 1,5 χρόνο θα αρχίζουν τα πρώτα σημάδια ανάκαμψης. Υπάρχουν προσαρμογές στις πρώτες εκτιμήσεις που είχαν, ότι θα πάμε, λέγανε, στο 5% μείωση του ΑΕΠ, το 11% λέγανε σε 1,8. Τώρα τα αναπροσαρμόζουν όλοι και θεωρούν ότι θα είναι πολύ πιο πρόημη η ανάκαμψη και το γύρισμα και η θετική ρυθμή. Πρέπει λοιπόν από τώρα να ξέρουν οι εργαζόμενοι ότι η κυβέρνηση έχει τη βούληση, έχει τη διάθεση να στηρίξει όλα αυτά τα οποία είπαμε νωρίτερα. Και φυσικά, κύριε Υπουργέ, 2-3 από αυτές τις δεσμεύσεις είναι ότι θα πρέπει να εξεταστούν. Να εξεταστεί η δυνατότητα να βγαίνουν σε σύνταξη στα 40 χρόνια, ανεξάρτητα από όριο ηλικίας. Θα πρέπει αυτό να εξεταστεί, ίσως και άμεσα. Οι μητέρες, δώσατε 5 χρόνια στις μητέρες και στους έστωλους, με ανήλικα παιδιά και στους έστωλους. Δεν ξέρω αν μπορεί και για να θεραπεύσουμε την βία προσαρμογή στο υφιστάμενο καθεστώς εξόδου στις γυναίκες σε αυτά τα πολύ ψηλά όρια, να δούμε και άλλες ρυθμίσεις σε αυτήν την κατηγορία. Και τέλος,
θεωρώ ότι στους ένστολους και μερικές άλλες κατηγορίες πρέπει να γίνει προσπάθεια να προσαυξάνονται τα 3,35 προκειμένου να διευκολυθούν και αυτοί, διότι καλώς ή κακώς, κύριε Υπουργέ, μπορεί πολλές από αυτές τις συντάξεις να ήταν προκλητικές, γιατί όντως όταν βγαίνει ένα στα 44, στα 46, στα 48, με προσδόκιμο 85, όπως λένε την επόμενη δεκαετία θα πάει στις γυναίκες ή 82 στις άντρες, όντως το σύστημα και η κοινωνία δεν μπορεί να αντέξει την παροχή υπηρεσιών για 50 χρόνια. Αλλά όμως πρέπει να βρούμε και ενδιάμεσες λύσεις, πρέπει να αποκαταστήσουμε και τις όποιες αδικίες. Και κύριε Υπουργέ, θέλω να κλείσω με μια εμπειρία που έχω από την περιφέρεια μου. Πρέπει να τελειώσει τώρα το σύστημα της βιομηχανίας των αναπηρικών συντάξεων. Πρέπει να τελειώσει τώρα, κύριε Υπουργέ. Πρέπει να τελειώσει τώρα. Υπάρχουν φοβερές καταγγελίες στα γραφεία μας και φοβερές περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι έρχονται και λέει βγάλε μου σύνταξη αναπηρική με 67%. Πού θα πάει αυτό το σύστημα? Πού θα πάει αυτό το σύστημα? Έχουμε φτάσει από ό,τι ισχυρίζεται να έχουμε 21% συνταξιούχους στη χώρα μας. Πας σε μερικά χωριά και βλέπεις μόνο συνταξιούχος λόγω της κατάρρευσης, της ηλικιακής κατάρρευσης. Αλλά δεν μπορεί αυτό το σύστημα να συνεχίζει να παράγει σε μπασκετμπολίστες, δεν ξέρω ποιους, γιατί είδαμε και αυτά συντάξεις οι οποίες επιβαρύνουν τον προϋπολογισμό και το κοινωνικό ασφαλιστικό σύστημα. Όπως, κύριε Υπουργέ, πρέπει να σας πω ότι ιδιαίτερα στις νομαρχίες και στα τμήματα τα προνοιακά γίνεται κατάχρηση της έγκρισης προνοιακών επιδομάτων. Μου έτυχε περίπτωση, πραγματική περίπτωση, όπου έπαιρνε κάποιος επίδομα τυφλότητας και αν πήγαινε στην συναλλαγή σε έβλεπε καλύτερα από όλους τους άλλους. Ορίστε, κύριε Υπουργέ. Όργωνε κιόλας. Δηλαδή, δεν μπορεί να προχωρήσει σε αυτό το σύστημα. Θα μου επιτρέψεις να σας πω ότι επειδή στα χωριά μας κι εσείς είναι πολύ πιο ενεργής η προσέγγιση αυτής της κατάστασης, έχει μετατραπεί σε βιομηχανία το σύστημα έγκρισης αναπηρικών συντάξεων με 67% και προνοιακών επιδομάτων. Υπάρχουν άνθρωποι που χρειάζονται. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να αδικούνται και δεν τους δίνεται το δικαίωμα. Αλλά υπάρχουν και υπερβολές. Και αν, κύριε Υπουργέ, δεν θεραπεύσουμε αυτά τα πράγματα, δεν μιλάω για την εισφοροδιαφυγή, δεν μιλάω για την σπατάλη που έγινε με τις συνταγογραφείς. Αυτά τα έχουμε πει και τα ξέρετε κι εσείς. Εδώ μιλάμε για μια άλλη σπατάλη. Δεν θα μπορεί να αντέξει το σύστημα να χρηματοδοτήσει αυτούς οι οποίοι έχουν εργαστεί 30-40 χρόνια. Δεν θα μπορεί να καταστεί βιώσιμο το σύστημα για το μέλλον. Αυτή η υπόθεση της βιομηχανίας των αναπηρικών συντάξεων πρέπει να αντιμετωπιστεί, κύριε Υπουργέ, εδώ και τώρα. Δεν πάει άλλο αυτή η ασυλία, αυτή η ασυδοσία. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο.